ασφαλής, χωρίς πεναγκαία τεχνικά βοηθήματα. Κόβουν την ίδια στιγμή στα σφαγεία το ΚΕΠΑ αναπήρους γιατί δήθεν είναι λειτουργικοί και μπορούν να τα βγάλουν πέρα. Όταν η ανεργία στους ανάπηρους ξεπετάει το 95%, αλλά δεν μας λένε τι σχέση έχει με τον βαθμό αναπηρίας, αν κάποιος έχει τελειώσει το απολυτήριο λυκείου, αν έχει απολυτήριο λυκείου ή του γυμνασίου. Τέτοια τα κριτήριά τους με τη λειτουργικότητα που σφαγιάζουν καθημερινά τους ανάπηρους. Πόδια φύτρωσαν, μεταστατικοί καρκίνοι εξαφανίστηκαν στο όνομα να εξασφαλιστούν οι περικοπές στα επιδόματα για να δώσουν και άλλες παροχές στους μεγαλοτραπεζίτες και στους μεγαλοεπιχειρηματίες. Στη βαρβαρότητα, στο κεάδα που μας πρόχνουν, αντιτάσσουν τον ενωμένο αγώνα μας μαζί με το ταξικό συνδικαλιστικό κίνημα για να δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις να τους σταματήσουμε, να τους ανατρέψουμε. Παίρνουμε την υπόθεση του αγώνα στα δικά μας χέρια. Δεν εθιζόμαστε στη βαρβαρότητα. Λέμε όχι στα τρομοκρατικά διλήμματα της κυβέρνησης και στα παπαγαλάκια τους στα μέσα ενημέρωσης που μας καλούν για νέες υποταγή, για νέες περικοπές στο όνομα δίθεν για να σωθεί η χώρα. Για τη χώρα που αυτοί μιλάνε είναι η χώρα των μεγαλοεπιχειρηματιών, αυτοί που κατάκλεψαν το πλούτο της δουλειάς μας, τη δουλειά του κόσμου που εμπορεύονται τις ανάγκες μας και έχουν τα 600 δισεκατομμύρια.